Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Με πολύ μεγάλη χαρά σας καλωσορίζουμε εδώ στον φιλόξενο χώρο του Δημαρχείου Κηφισιάς για τη συνέντευξη τύπου που αφορά τον ημιμαραθώνιο Κηφισιάς Διονύσου. Είναι η δεύτερη χρονιά που ένας τέτοιος ημιμαραθώνιος τελείται. Πέρυσι η αφετηρία, η κοδεσπότης θα μπορούσαμε να πούμε, ήταν ο Διόνυσος, Κηφισιά Διόνυσος. Φέτος έχουμε την αντίθετη πορεία. Ευχαριστώ πολύ, Ζέτα. Καταρχήν να ευχαριστήσω πολύ τον Δήμαρχο Κηφισιάς, τον Δήμαρχο Διονύσου για την πρόσκληση σε αυτή την εκδήλωση, η οποία δείχνει τι σημαντικό ρόλο παίζει ο αθλητισμός για τις πόλεις μας και νομίζω ότι αυτοί οι δύο δήμοι το έχουν καταλάβει καλά. Γιατί το μεγάλο στοίχημα, Ζέτα, στην κοινωνία μας είναι να αυξήσουμε τον αθλητισμό που κάνουμε σε σχέση με τον αθλητισμό που καταναλώνουμε. Και αυτοί οι αγώνες, όπως ο αγώνας στα ίχνη του θηρίου, είναι μια τέτοια ευκαιρία, την οποία στηρίζουμε ως Γενική Γραμματεία Αθλητισμού και θα είμαστε και παρόντες στη συγκεκριμένη διοργάνωση. Ευχαριστώ πολύ. Γιαννόπουλο, μια χρονιά ακόμα μαζί μας. Ευχαριστώ, μια χρονιά, και σας ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη στο χαμόγελο, το οποίο έχει την εμπιστοσύνη του κόσμου και δίνει μάχες. Ένας αγώνας ο οποίος έχει το συμβολισμό του, ένας αγώνας ο οποίος ήταν πολύ επιτυχημένος. Γιατί κάνει εξαιρετική δουλειά και όσοι είμαστε εκεί και το ευχαριστηθήκαμε. Με χαρά ο Δήμος Κηφισιάς συμμετέχει σε αυτή την ήδη επιτυχημένη πρωτοβουλία που εξελίσσεται σε θεσμό τελικά και είμαι βέβαιος ότι θα έχει ανάλογη συνέχεια. Το δρομικό κίνημα, όπως το αποκάλεσε και ο Γενικός Γραμματέας στο Δήμο μας, έχει ήδη ριζώσει. Είμαστε χαρούμενοι. Πάντοτε στο μήνυμα του μαζικού και υγιούς αθλητισμού που ανέφερε και ο Γενικός Γραμματέας, βλέπουμε ότι οι συμπολίτες μας συμμετέχουν μαζικά και με μεγάλη χαρά σε έναν Δήμο που τον παρομοιάζουμε με αθλητούπολη. Σκεφτήκαμε λοιπόν πέρσι εδώ με τον Αχιλλέα τον Κουρέπη να συνδυάσουμε αυτά τα τρία συστατικά που προανέφερα και να μπορέσουμε να φέρουμε μια πετυχημένη, όπως αποδεικνύεται, συνταγή στο προσκήνιο. Το αφήγημα γνωστό πέρσι ήταν Διόνυσος Κηφισιά, φέτος το κάνουμε Κηφισιά Διόνυσος και ελπίζω για πολλά χρόνια ακόμα να υπάρχει αυτή η εναλλαγή. Συγχαρητήρια στους διοργανωτές. Και τα συγχαρητήρια τα λέω κάνοντας μια διαπίστωση. Είμαι σχεδόν 2 χρόνια εδώ και κάθε φορά οι συμμετέχοντες αυξάνονται. Από μια διοργάνωση στην άλλη έχουμε μια αύξηση 20-30%. Δεν λέω καλά και πρέπει να σας το πω. Άρα σημαίνει ότι κάνετε καλά την δουλειά σας. Και πάλι συγχαρητήρια. Με τα οποία στάσουμε πλήρως είναι περιττό. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω τους εθελοντές καταρχάς που θα έρθουν, γιατί χωρίς αυτούς δεν γίνεται ο αγώνας. Να ευχαριστήσω το προσωπικό του νομικού προσώπου αθλητισμού του Δήμου, γιατί χωρίς αυτούς δεν γίνεται ο αγώνας. Να ευχαριστήσω την τροχιά, γιατί χωρίς αυτούς δεν γίνεται ο αγώνας. Όλα αυτά λοιπόν δείχνουν ότι δεν αρκεί μια ιδέα για να υλοποιήσεις ένα στόχο, αλλά πρέπει να δουλέψουν αυτά που λέμε στο χωριό μου logistics, που είναι πάρα πολλά, πίσω από την οργάνωση ενός αγώνα για να γίνει επιτυχημένη αυτή η προσπάθεια. Όσον αφορά το κομμάτι της εμπειρίας που θα ζήσουν οι δρομείς, όπως είπατε και στο βίντεο της διοργάνωσης, αναφέρθηκαν ήδη από την περσινή χρονιά στο πόσο καλά οργανωμένος και με πόσο καλό υψηλό επίπεδο υπηρεσίες έλαβαν κατά τη διάρκεια της διαδρομής. Αυτό θα προσπαθήσουμε φέτος να το κάνουμε ακόμα καλύτερα. Έχουμε πλέον την εμπειρία της διαδρομής, παρόλο που θα γίνει ανάποδα, ξέρουμε ποια είναι τα δύνατα σημεία, τι θα πρέπει να προσέξουμε περισσότερο. Και είμαι σίγουρος ότι την επόμενη Κυριακή θα έχουμε ένα καλά οργανωμένο αγώνα με δρομείς κάθε ηλικίας, οι οποίοι θα χαρούν το τρέξιμό τους σε όποια διαδρομή και αν επιλέξουν και θα θέσουμε τα θεμέλια για μια ακόμα πιο επιτυχημένη συνέχεια. Κάπου εδώ ολοκληρώθηκε αυτή η συνέντευξη τύπου. Σας περιμένουμε όλους την επόμενη Κυριακή, 24 Σεπτεμβρίου. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.